Καλημέρα friend, τι κάνετε, καλά είσαστε, όλα καλά. Εδώ φτιάξει λάσπη, είσαι εδώ, στο πατήσει εκεί, στο πατήσει εδώ, στο πατήσει και εκεί. Όλα καλά, πάντα καλά. Εδώ τη βάρκα βάζω εδώ, την έχω έτοιμη. Έχω εδώ το καφεδάκι Διτάλες. Να, καφεδάκι Διτάλες. Ω, καλό. Νεράκι Βίκος. Διαβάζεται και Νίκος. Νίκος. Βίκος. Ωραία. Πολύ καλά. Εδώ έχω μπλουζάκι ηλεκτρικές εγκαταστάσεις, ρεύμα, βάζεις χέρι καλώδιο, πας μετά συναντήσεις παππού, γιαγιά. Όλα καλά. Εδώ το μπετόνιέρα φτιάχνει το λάσπη, για να δείτε. Εδώ είναι το λάσπη. Έτοιμο είναι. Το ετοιμάσω, το ράμπα το ρίξαμε. Ανεβαίνει αυτοκίνητο, κατεβαίνει αυτοκίνητο. Και έχω εδώ δουλειές πολλές. Να, εδώ θα ρίξω τσιμέντο. Σκάψω πρώτα τάφο, βάλω μέσα ρουφιάνο και μετά σκεπάσω εγώ με τσιμέντο, βάλω και μια τριανταφυλλιά και φωτίζει. Αυτό θα είναι λίπασμα κάτω. Το ρουφιάνο, ξέρει αυτό, δεν λέω όνομα, θα με βάλει φυλακή και δεν έχω λεφτά. Γεια σας για τώρα, τα λέμε πάλι, γεια.